Μίλα. Κοίτα, άκου να σου πω μεγάλη, επειδή σε παραδέχομαι. Άκου να σου πω, επειδή σε παραδέχομαι και είσαι πολύ μάκας. Ναι. Εμένα που με βλέπεις, Ναι. με λένε Ολιβιέ Καραγιανόπουλος. Ολιβιέ Καραγιανόπουλος. Και είμαι Ολυμπιακός. Ολυμπιακός, γυναίκες, λεφτά και Φεράρι κόκκινη. Και με λένε Ολιβιέ Καραγιανόπουλος. Το ξαναλέω πάλι. Ολυμπιακάρα και θύρα 7. Να το κασκόλ του Ολυμπιακού που κρατάω. Να το, αυτό είναι. Να το ρε. Και με λένε Ολιβιέ Καραγιανόπουλος. Πώς σε Και λένε. είμαι Ολυμπιακάρα. Πώς σε λένε. Και θα το ξαναπώ και πάλι. Για πες. Με λένε Ολιβιέ Καραγιανόπουλος. Μπορείς εσύ την πλάτη Καμιά. Και είμαι Ωραία. Ολυμπιακός. Ολυμπιακάρα. Να το. Αυτό το Να έτσι. το. Λίγο πίσω. Ολυμπιακού. Δύο Να το. βήματα πίσω. Δύο βήματα πίσω. Τώρα 2 βήματα πίσω. Ελλάς, Ευρώπη, Ολυμπιακός. Πίσω, ρε. Ελλάς, Ευρώπη, Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός ήταν, είναι και θα είναι πρωταθλητής Ευρώπης εφόρου ζωής. Πρωταθλητής Ευρώπης. Ευρώπης. Μόνο ο Ολυμπιακός μπορεί να πάρει το πρωταθλητριόν Ευρώπης. Μα δεν παίρνουμε. Αυτά. Κάνε μια γκριμάτσα. Αυτά το κλείνω. Λοιπόν, και ένα τελευταίο και ένα Πες, τελευταίο. πες. Ναι. 2,5 δισεκατομμύρια Κινέζοι και 500 εκατομμύρια Ρώσοι και 25 εκατομμύρια Σέρβοι και 8 εκατομμύρια Ολυμπιακοί. Κανένας δεν μπορεί να κουνηθεί σε αυτή τη λαοθάλασσα της ερυθρόλευκης πανστρατιάς. Και ο μισός πλανήτης να συμμαχίσει εναντίον μας, στο τέλος θα μείνουν 8 εκατομμύρια Ολυμπιακοί. Έτσι πες Οι τα. Έλληνες. Οι Έλληνες, έτσι. Πάρε και γκριμάτσα. Με λένε Ολιβιέ Καραγιανόπουλος και είμαι Ολυμπιακός. Τέλος. Τέλος. Μαλακά.